να μας κάνεις καμιά δήλωση? Και βέβαια. Σε ακούμε. Θέλετε να σας πω την αλήθεια? Σε ακούμε. Σας έχω χεσμένους. Έχω φραγεί στις εισερχόμενες κλήσεις, οπότε βλάκα δεν μπορείς ούτε καν να με ενοχλήσεις. Έχω κασέρι στο σιρτάρι που αν ακουμπήσεις, σε αυτούς τους δρόμους δεν θα ξαναπερπατήσεις. Σκάω κάθε μέρα για προπονήσεις, γυμνάζω τις γροθιές μου, δεν θέλεις να με τσαντήσεις. Η κόμενά σου έχει αυτό το track για ηχοκλήσεις. Live με μένα ίδια μέρα, κοίτα να μην κλείσεις. Έχω πιστό κοινό και ορκισμένους εχθρούς, τετράδια γεμάτα με στίχους για όλους αυτούς. Έχω γκόμενες που απλά τις γαμάω κι άλλες γκόμενες που τις γαμάω και τους μιλάω. 5 MCs που σέβομαι με το ραπ τους τα σπάω. Οι υπόλοιποι γιοτάδες που τους κατουράω. Έχω άκρες για να γίνω ό,τι θέλω σε κάθε γειτονιά της Αθήνας όποτε θέλω. Underground είναι το Elixir. Underground 100% ομό. Καταστροφή για σένα και το κρού σου. Underground Collections. Diabolical. Έχω τηλέφωνο κλειστό στο αθόρυβο. Έχω ενώσει τη ζωή μου με το θόρυβο. Έχω βαρέσει υπερορίες σε πλατείες, σε ηχογραφήσεις, σκηνικά και αλητίες. Έχω τον τρόπο να γαμίσω τον καθένα. Παίζω βρώμικα αν χρειαστεί στα αρχίδια μου για σένα. Έχω γνωστούς σε όλο τον κόσμο και παντού. Έχω το KNKUC, το πιο επικίνδυνο κρού. Yo, έχω διαλέξει να με νίντζα, αόρατος. Αλήθινο underground, καριόλι, αιχμή του θώρατος. Έχω πιστούς, λίγους και καλούς. Ψαχμένους σαραντάριδες και αλήτες μικρούς. Είχα δάσκαλους, τώρα έχω μαθητές. Έχω ανιψιούς, πνευματικούς και μανιακούς φίλους του χθες. Έχω ένα υπόγειο γεμάτο υλικό. Σοβαρό σάμπλ στο μασίν που σου γαμάνε το μυαλό. Έχω φίλους που σκοτώνουν για μένα, που ματώνουν για μένα. Αληθινός από τη γέννα. Έχω δει συμμαθητές να γίνονται αυτά που φτύνανε. Γράφω στα αρχίδια μου τι κάνουν, τι απογίνανε. Έχω δώσει μάπες, έχω φάει μάπες. Αληθινούς πουταναζιούς τους έχω κάνει μάγκες. Έχω αδέλφια που έχουν φύγει για ψηλά. Δεν είναι μακριά, τους έχω μέσα στην καρδιά. Έχω πάντα μερικά ευρώ όταν γυρνώ μες στην Αθήνα. Έχω μάτια ανοιχτά για να δω τον εχθρό πριν με δει και μου επιτεθεί. Πρέπει να είμαι εγώ αυτός που πρώτα θα επιτεθώ. Έχω γυρίσει όλη την Ελλάδα για συναυλίες. Έχω ροκάρει σκηνές σε μαγαζιά και πλατείες. Έχω μπλέξει σε παρανομίες και φασαρίες. Έχω κολυμπήσει στα βαθιά με καργαρίες. Τώρα έχω ηρεμήσει λίγο, αλλά ακόμα ανοίγω μύτες όταν δεν μπορώ να τα αποφύγω. Αν σε φύγω δεν θα ξαναδούν τον ήλιο, τόσο αίμα σαν τον ήλιο. Έχω 10 πληγές με αυτό το στίχο για να στείλω. Underground είναι το Elixir. Underground 100% ομό. Καταστροφή για σένα και το κρού σου. Underground Collections. Diabolical.